Σήμερα δεύτερη μέρα εργασίες στο καταπληκτικό νησί της Μήλου. Η θάλασσα είναι έτοιμη, μας περιμένει, έχει ανοίξει τα πόδια. Ξεκινήσαμε τρίβοντας τα ντουβάρια για να φύγουν οι παλιές οβάδες. Και αφού τελειώσαμε με το τρίψιμο, μαζέψαμε ό,τι σκουπίδια έχει παραλία. Και σιγά σιγά ξεκινήσαμε το βάψιμο στα ξύλα. Και αφού τελειώσαμε με το βάψιμο, η μέρα συνεχίζει με μια βολτούλα και ένα μπανάκι στην παραλία του Φυροπόταμου. Εδώ είναι η κύρια παραλία του Φυροπόταμου, αλλά εμείς θα συνεχίσουμε λίγο πιο πέρα σε ένα απίστευτο σημείο. Και αφού φτάσαμε στο σημείο, η θάλασσα ήταν τόσο πανέμορφη που δεν άντεξα. Είπα να ρίξω μια βουτιά και να κολυμπήσω στα καταγάλανα νερά του Φυροπόταμου. Αν αναρωτιέστε τι είναι αυτό το σημείο που μοιάζει με αρχαιολογικό μέρος, δεν έχει καμία σχέση με αρχαία και όπως μας ενημέρωσαν οι ντόπιοι, ήταν ένα εργοστάσιο που έφτιαχνε κούπες και πιάτα. Στο δρόμο της επιστροφής βρήκαμε και αυτόν εδώ το φίλο και τον πήραμε για να τον αφήσουμε στην πόλη, μήπως τον έψαχνε κάποιος. Και μετά από μια γεμάτη μέρα γυρίσαμε σπίτι να ετοιμαστούμε για να πάμε στην εκκλησία, διότι ήταν και το Σάββατο της Ανάστασης.